Πάσα Νίκο, πάσα Νίκο! Πάσα Νίκο! Ανέβα Ηλία! Πέρα το, πέρα το, πέρα το! Γιώργος, Γιώργος! Κάνε γκολ σίγουρα. Έτσι, πιο σοβαρά. Όχι ρε. Γιώργο, πρέπει να βγεις εκεί ρε. Μόνο σου. Το τραβήξεις το σούτ σίγουρα. Πρέπει να βγεις να τραβήξεις το σούτ εκεί. Με κάνεις μέσα, όχι έξω. Με κάνεις μέσα, δεν κάνω έξω. Πάμε στο πλάτη σου. Ένας κέντρο, ένας θα μείνει κέντρο. Πάνω από τον Αλκόλ αυτό. Πίσω. Πίσω. Λασάνι. Μπράβο. Αν είναι δυνατό. Λες και το... Μες στο δωρά. Μείνε Ηλιά, μείνε Ηλιά. Καλό ρε, μπράβο. Πάμε, αλλαγή. Πάρε, μην κάνει πάθος, μην κάνει πάθος, μην κάνει πάθος, Μίτσο! Άρχισε, κάθετη. Δες την κάθετη. Κατευθείαν με μία, χωρίς κοντρόλ. Πάρε. Πήγαινε κοντά, πήγαινε κοντά και Μίτσο. Πάμε. Καβάλα τώρα. Τώρα πες δύο. Κυρίστε κι άλλοι, ναι. Μπράβο. Αλλαγή. Μην βγαίνεις. Πες. Νίκο, πες. Ναι, εσύ. Δεν μες την μπάλα, εσύ. Αυτός είναι πολύ μαλάκας. Δεν βάζω πολύ ψηλά. Δεν βάζω στο γόνατο. Νίκο. Πάμε Μίτσο. Δεν κάνουν κίνηση. Τι έκανε, θα είμαστε πέρα πίσω. Ναι, δεν καθόλου. Τι είναι. Μείνε πάνω του. Πάμε στην κομία ρε, γύρνα πίσω. Τι τερματοφυλακάρα είσαι. Τι να σε κάνω κύριε Μαλάκα. Τρία. Μόνο σου. Έχει μπροστά. Έξω. Κίνηση. Θα μπεις. Όχι. Δεν βγαίνει. Δύο είστε. Κάνε γκολ. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, ρε. Γιάννη. Μπορείς. Έδωσε τον αντίπαλο σε κάνα να παίζει μπάλα. Ναι. Αυτή είναι αντιαθλητική τελείως. Όχι, δεν σε κάνουν να ευχαριστηθείς μπάλα καθόλου. Αυτό είναι βαριά σώμα. Ναι, αλλά μην είναι μικρή. Έλα ρε Προστέλα.